Αντώνης, καλώς ήρθες, σε ευχαριστώ. Καλημέρα, να είσαι καλά. όλους. Ό,τι το καλύτερο. Πάντα ο Αντώνης ο Μουζάκης. Επιδότηση ρεύματος. Αντώνη Μουζάκη, έχεις το λόγο για να πάμε στην οικογένεια μετά. Ίδια κριτήρια Ναι. με την επιδότηση για τη θέρμανση. Μπράβο. Όπως ξέρουμε λοιπόν, τι έχουμε εισοδήματα για τους αγάμους μέχρι 16.000 ευρώ. Σωστό. Μέχρι 24.000 ευρώ εισόδημα για τους εγκάμους. Ναι. Προσαυξανόμενο κατά 5.000 ευρώ για κάθε προστατευόμενο μέλος. Και επίσης κριτήριο περιουσίας, το οποίο είναι 200.000 ευρώ για τον άγαμο και 300.000 ευρώ Για τον έγαμο. Και πάμε τώρα στο αφορολόγητο. Η φοροτεχνική μας. Αυτό το αφορολόγητο ισχύει για καθέναν που παίρνει σύνταξη, μισθό, ξεκινάω από σένα, Αντώνη, για να πάω και στο Βαγγέλη. Από 1η-1η-24 ήδη έχει νομοθετηθεί. Ναι. Αυξάνεται το φορολόγητο κατά 1.000 ευρώ. Για αυτόν που έχει ένα παιδί, δύο παιδιά και το καθεξής. Όταν παίρνεις μισθό η σύνταξη, λοιπόν. Όταν παίρνεις μισθό η σύνταξη, γιατί μόνο αυτοί έχουν αφορολόγητο. Μάλιστα. Ο ελεύθερος επαγγελματίας φορολογείται με την ίδια κλίμακα μεν, δεν έχει αφορολόγητο δε. Ο ελεύθερος επαγγελματίας έχει τη δυνατότητα να προσκομίσει δαπάνες, να τις περάσει στα βιβλία του και να μειωθεί το φορολογικό εισόδημα. Φως, ένα λεπτό. Φως, νερό, ενίκιο, ελεύθερος επαγγελματίας έχει δυνατότητα να το δηλώσει. Ό,τι αφορά την επαγγελματική του δραστηριότητα. Του γραφείου του τα έξοδα, δεν τα βάζει έξοδα. Βεβαίως. Μπράβο. Ο πολίτης όμως του... όλες αυτές τις δαπάνες που ανέφερες, πού τις χρησιμοποιεί? Μόνο για τη συλλογή των αποδείξεων, ακριβώς. Τα κρατάμε λοιπόν αυτά. Ξεκινάει ένας δικηγόρος, ένας μηχανικός, ένας ελεύθερος γιατρός, ένας ελεύθερος επαγγελματίας. Την πρώτη τριετία στους νέους επαγγελματίες δεν τους ζητάει τίποτα. Η διάταξη λοιπόν, όπως θα έρθει, γιατί τι ξέρουμε τώρα, όσα έχουν δηλώσει οι υπουργοί στη συνέντευξη τύπου. Ωραία. Τι θα λέει? Ότι ουσιαστικά αυτό το μέτρο με τον κατώτατο θα ισχύει από την εξαετία και μετά. Γιατί στο νέο σου λέει τα πρώτα 3 χρόνια δεν έχει τίποτα από αυτό. Τον επόμενο χρόνο, τον τέταρτο, μείωσε 67%, άρα τα 2 τρίτα. Και το πέμπτο? Τον πέμπτο, 33%, το 1 τρίτο. Και από εκεί και μετά δουλεύει το σύστημα. Ωραία. Να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι. Από τον 6ο χρόνο και μετά. Αν δεν βγάλει. Του τεκμαρτού προσδιορισμού. Ωραία. Θα θέτω ένα ερώτημα. Από τον 5ο χρόνο και μετά, αν δεν βγάζεις 780 ευρώ κατώτατο μισθό, γιατί το κρατάς στο γραφείο? Δεν είναι έτσι. Ρωτάει κόσμος εδώ. Έρχεται καταιγίδες, έρχονται ασθένειες, έρχονται από το ΕΚ. Είναι πολλά τα προϊόντα. Μπράβο. Άρα λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις που υπάρχει ανωτέρα βία, που υπάρχει, όπως είπε ο φίλος μου Βαγγέλης προηγουμένως, ασθένεια, φυλακή κι άλλος. Να πούμε στους πολίτες μας ακούν πρώτον. Αυτά έχουν κωδικοποιηθεί. Υπάρχουν κωδικοί οι οποίοι ενημερώνουν τις τράπεζες ότι αυτό είναι ακατάσχετο. Σωστά. Άρα λοιπόν οι τράπεζες έχουν την οδηγία αυτή και κακώς λειτουργούν όταν δεσμεύουν αυτά τα ποσά. Ακριβώς. Σε κάθε περίπτωση να πούμε ότι πρώτον, ας κάνει ο κάθε πολίτης τον ακατάσχετο λογαριασμό που είναι 1.250 ευρώ. Να σημειώσουμε επίσης ότι ο κώδικας της πράξης δημοσίων εσόδων τι λέει? Ότι όταν έχουμε μισθούς, συντάξεις και επιδόματα δεν κατάσχονται μέχρι 1.000 ευρώ. Για το υπόλοιπο 500 λέει κατάσχεται το μισό, άρα 250, πάμε στα 1.250 και από εκεί και πάνω το όλο.